επιστροφή μήνυμα του πλωτού ναυτικού μουσείου Θωρηκτό Γεώργιος Αβέροφ. Ραδιοερασιτεχνικός σταθμός πλοίου Σιέρα Ζούλου 1 Αλφα Μπράβο. Φάληρο 6/12/2024. Γιορτάζουμε σήμερα τη μνήμη του Αγίου Νικολάου, προστάτη του πολεμικού ναυτικού και όλων των ναυτικών μας. Τιμάμε επίσης την επέτειο των νικηφόρων ναυμαχιών των Βαλκανικών πολέμων, τις ναυμαχίες της Έλλης και της Λίμνου, οι οποίες εδραίωσαν την εθνική μας κυριαρχία στο Αιγαίο. Σήμερα το πολεμικό μας ναυτικό, με την ισχυρή αποτρεπτική του ικανότητα, πέραν της προστασίας των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων, συμμετέχει και σε διαφορετικές αποστολές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, που υπογραμμίζει και τον διευρυμένο ρόλο της πατρίδας μας στην επίτευξη της διεθνούς ασφάλειας και σταθερότητας. Ζήτω το πολεμικό ναυτικό. Πέρας εκπομπής.